Λοιπόν, μπορείτε να συγχωρεστείτε, να το ταιριάξετε, να αυτό γιατί σχεδιάσετε όχι, σε κάτι. εντάξει. Όλα τα κάνει μάλλον. Εγώ τα κάνω, παιδιά, δεν λέω όχι. Ωραία, για Τι θέλετε να κάνουμε? δώστε ένα αριθμό. Να κάνουμε freestyle δηλαδή. Free τι θα... Λοιπόν. Τώρα μαθαίνει έτσι να είσαι καλός, όχι μην το βάλεις στα δύσκολα. Τι θέλω να κάνεις boom, chick, boom, boom, chick. Ναι. Αυτό, τίποτα Για άλλο. κάτω μία. Boom, chick, boom, boom, chick, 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 boom, boom, chick, boom, chick, boom, boom, chick, Yeah. Ωραία! Συγχαρητήρια μου για πρώτη φορά. Τάλεντο. Πιστεύω με 2-3 μαθηματάκια θα κρατήσω τα σκάφη.